κάνεις ρε? Αγόρασες τάμπλετ? Ναι ρε, πήρα. Χτες, ολοκένουργιο. Α, cool. Ναι, ξέρεις γιατί? Γιατί θέλω να γίνω κι εγώ prosumer. Ναι, prosumer, μπράβο. Πες μου τώρα τι είναι αυτό. Δεν έχεις ακούσει ποτέ. Δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, άκου να δεις. Prosumer είναι αυτός ο οποίος είναι ταυτόχρονα producer και consumer. Δηλαδή, σημαίνει, αγοράζεις κάτι, π.χ. αγοράζεις ένα κινητό ή αγοράζεις ένα tablet, όπως αυτό. Και με αυτό παράγεις πράγματα. Δηλαδή, μπορείς να κάνεις βιντεάκια, να προωθήσεις τη δουλειά σου. Δηλαδή, βγάζεις τελείως από τη μέση όλους τους ενδιάμεσους. Αυτούς που θα μπορούσαν να σε βοηθήσουν να τα κάνεις αυτά ή να τα προωθήσεις όλα αυτά. Μπορείς να κάνεις όλα μόνος σου στο tablet. Κατάλαβες, δεν έχει καμία σχέση με το πώς ήταν η παλιά οικονομία. Α, ναι, παλιά δηλαδή. Παλιά πώς ήταν, ας πούμε. Τώρα έφυγαν οι μεσάζοντες, λες, παλιά. Παλιά έπρεπε να πας να αγοράσεις κάτι και να στο φτιάξει κάποιος άλλος αυτό που ήθελες. Ναι. Δηλαδή, αν ήθελες να φτιάξεις μια διαφήμιση για κάτι ή οτιδήποτε, έπρεπε να στο φτιάξει κάποιος άλλος. Τώρα μπορείς να το κάνεις από μόνος σου. Επιπλέον, παλιότερα, αυτό το μοντέλο ας πούμε, της οικονομίας το παλιό ήταν ότι αγοράζω κάτι, το χρησιμοποιώ όσο πάει, το εξαντλώ και δεν το πετάω. Δηλαδή, Ναι. δημιουργώ σκουπίδια. Το παρήγα. Ναι, γιατί στόχος, σύμφωνα με το παλιό lifestyle, ήταν ότι όσο περισσότερα έχω, τόσο πιο πάνω βασικά είμαι στην κοινωνική κλίμακα. Έχω περισσότερη αξία, δημιουργώ ένα στάτους ανάλογα με το πόσα πράγματα έχω στην ιδιοκτησία μου. Ναι. Και όταν χάλαγαν αυτά τα πράγματα, προφανώς δημιουργούνταν σκουπίδια. Αυτό όμως δημιουργήθηκε όταν αφενός άρχισε ο εκδημοκρατισμός των κοινωνιών και αφετέρου όταν μπήκαν οι γυναίκες στην εκπαίδευση και η εκπαίδευση έγινε καθολική για όλους. Και άρχισαν να αποκτούν όλοι περισσότερη μόρφωση, άρα ήθελαν να ανέβουν κοινωνικό επίπεδο, άρα έπρεπε να βρουν έναν τρόπο. Και η κατανάλωση ήταν το μέσο στην ουσία για να ανέβεις να ανεβάσεις το κοινωνικό στάτους. Ναι. Αλλά τώρα αυτό έχει αλλάξει, φίλε μου, γιατί Ναι. έχουμε ίντερνετ. Ναι, σαφώς. Και ποια είναι η κατάσταση λοιπόν στο ίντερνετ? Και με το ίντερνετ πια μπορείς να κάνεις τα πάντα. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να έχεις πράγματα για να δημιουργήσεις. Μπορείς να τα βρεις από αλλού. Μπορείς να τα έχει κάποιος άλλος και να στα δανείσει και να χρησιμοποιήσεις. Μπορείς να ταξιδέψεις όλο τον κόσμο και να μην μείνεις σε ξενοδοχείο, αλλά να μείνεις σε κάποιον άγνωστο και απλά να κάνεις να γνωρίσεις έτσι πολύ περισσότερα πράγματα από τα οποία θα γνώριζες αν έμεινες απλά σε ένα ξενοδοχείο. Είναι μια λογική sharing δηλαδή, έτσι. Ναι, είναι ακριβώς αυτό. Έχουμε sharing economy τώρα πια. Δηλαδή φεύγουν, αυτό που σου είπα και πριν, φεύγουν από τη μέση ενδιάμεση. Είναι πολίτης με πολίτη. Χρειάζομαι εγώ κάποιον να μου ψωνίσει και να μου φέρει τα πράγματα στο σπίτι. Μπαίνω στο TaskRabbit για παράδειγμα και τον βρίσκω, του δίνω κάποια χρήματα και κάνω τη δουλειά την οποία ήθελα. Για σένα, ας πούμε. Ακριβώς. Ναι, αυτό μιλούσα εγώ. Θες να μου πεις και παραπάνω πράγματα? Ναι, λοιπόν, άκου να δεις πώς λειτουργεί τώρα όλο αυτό. Καταρχάς έχει βάση του το ίντερνετ. Γιατί το ίντερνετ ενώνει όλο τον κόσμο στην ουσία. Λοιπόν, οπότε υπάρχουν διάφορα sites και διάφορα applications με τα οποία μπορείς πια να κάνεις τα πάντα. Δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα το Airbnb. Ναι. Τι είναι αυτό? Είναι μια πλατφόρμα στο ίντερνετ, στην οποία αν θες να ταξιδέψεις στο εξωτερικό, θα σου πω πριν. Κάποιοι άνθρωποι έχουν προσφέρει τα σπίτια τους, τα δωμάτια τους, οποιοδήποτε χώρο έχουν διαθέσιμο και μπορείς αντί να μείνεις σε ξενοδοχείο και να πληρώσεις αντίστοιχα ένα υπερβολικό ποσό, φυσικά, να μείνεις στο χώρο που σου προσφέρει κάποιος άλλος, το οποίο θα είναι σίγουρα πολύ φτηνότερο, θα γνωρίσεις πολύ περισσότερο κόσμο και πιθανότατα θα κάνεις και πολύ περισσότερα πράγματα στην πόλη, στη χώρα που πας. Πολύ λογικό. Επομένως, η λογική του sharing economy είναι το what's mine is yours. Στην ουσία, για παράδειγμα, μπορεί εγώ να έχω κάτι το οποίο δεν το χρειάζομαι πια. Να έχω μια κιθάρα, έναν υπολογιστή, μια κάμερα, τα οποία δεν τα θέλω πια. Ναι. Γιατί να τα πετάξω. Δεν πετάς ποτέ μια κιθάρα. Σωστό κι αυτό. Γιατί να τα πετάξω και να μην τα βάλω στο ίντερνετ, για παράδειγμα, eBay, Amazon, οτιδήποτε. Ναι. Και να τα δώσω σε κάποιον άλλο. Ναι, βέβαια. Πολύ καλύτερα. Και νομίζω βγαίνουν και οι δύο πλευρές κερδισμένες στο κάτω-κάτω έτσι. Ναι, εννοείται, γιατί ξοδεύεις πολύ λιγότερα χρήματα από αυτά που θα ξόδευες αν ήθελες να αγοράσεις μια καινούργια κιθάρα. Εννοείται, ή αν την πετούσεις ξέρεις, δεν θα έβαζες και τίποτα από την άλλη. Ναι, έτσι, φυσικά για άλλη δεν θα πλευρά. έβαζες και τίποτα. Μήπως μέχρι τώρα ισχύουν? Εννοείται ότι ισχύουν και αν δεν με πιστεύεις, να δες. Consumption. Έχεις κινητό, tablet ή μέσα από την υπολογιστή? Και τα τρία έχω.
Αλλά ασχολούμαι πιο πολύ με τον υπολογιστή και με το κινητό για να επικοινωνώ με Facebook και Twitter. Ευχαριστώ. Σπίτι κινητό και τα χρησιμοποιώ κατά κύριο λόγο για να ακούω μουσική, να επικοινωνώ με τον κόσμο, να κάνω σε διάφορα πράγματα και για να παίζω online games. Apps να χρησιμοποιείς? Application, κάθε σας φορά, παιδιά, ναι. Facebook, Twitter, το Instagram, Viber, αυτά πάνω κάτω. Instagram, Skype, LinkedIn, Pinterest καθώς και τα startup cookies του και Athens Daily Secret. Ποιο είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα από το sharing economy που σε έχει ενθουσιάσει, ας πούμε? Εντάξει, έχω το τέλειο παράδειγμα. Το Coursera το έχεις ακούσει? Ναι, ξέρω το Coursera. Λοιπόν, είναι απίστευτο. Είναι από Αλλά τα πιο δεν ωραία το χρησιμοποιήσεις πράγματα. ποτέ. Κάνεις πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Είναι από τα πιο ωραία πράγματα που υπάρχουν στο ίντερνετ αυτή τη στιγμή. Στην ουσία έχεις πανεπιστήμια από όλο τον κόσμο που προσφέρουν μαθήματα δωρεάν από το ίντερνετ. Γυρίζουν βιντεάκια, τα ανεβάζουν στο ίντερνετ, σου βάζουν εργασίες. Σαν κανονική δηλαδή, Ναι. με εντυπωσιακό interaction. Έχει φόρουμ στο οποίο γνωρίζεις ανθρώπους από όλο τον κόσμο, δηλαδή στα μαθήματα που έχω παρακολουθήσει εγώ. Έχει ανθρώπους από τη Βραζιλία, από την Ουγκάντα, από την Ινδία, από την Κίνα, από όλο τον κόσμο στην ουσία. Ναι, εντυπωσιακό. Οπότε είναι τέλειο και τα μαθήματα είναι απίστευτα. Δηλαδή η ποιότητα των μαθημάτων Αυτό. είναι σαν να παρακολουθείς κανονικά μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Από άποψη χρόνου και ποσότητας, ας πούμε, Εντάξει, είναι ικανοποιητικό για εσένα? Ναι, γιατί έχει, ξέρω εγώ, σου ανεβάζουν κάποια βιντεάκια συγκεκριμένα τη Δευτέρα, στην αρχή της εβδομάδας, τα οποία είναι γύρω στο 20 λεπτό το πολύ, 20-25 λεπτά. Άρα αυτή είναι η επικοινωνία μέσω βίντεο ουσιαστικά. Ναι. Και βέβαια έχει και φόρουμ που μπορείς να μιλήσεις και με τους καθηγητές, αν έχεις κάποιο πρόβλημα. Σου έχουν ταυτόχρονα ανεβασμένες εργασίες, οι οποίες αξιολογούν. Το καλό είναι ότι εκτός του ότι παίρνεις ένα πιστοποιητικό από το site ότι έχεις παρακολουθήσει το μάθημα, μπορείς να ζητήσεις από το πανεπιστήμιο να πληρώσεις βέβαια κάποια χρήματα, μόνο γι' αυτό πληρώνεις, όχι για τα μαθήματα, και να σου στείλει το ίδιο το πανεπιστήμιο πιστοποιητικό ότι έχω παρακολουθήσει το τάδε μάθημα και το έχω περάσει. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, είναι τέλειο. Άρα εσύ συστήνεις το Coursera από όλα που έχεις χρησιμοποιήσει, συστήνεις το Coursera ανεπιφύλακτα, έτσι? Ναι, είναι απίστευτο. Είναι ό,τι καλύτερο έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Οκ, κατανοητό. Κάνεις. Τι σου έχω κάνει και πάμε. Άντε, γεια. Θέλω να κάνω το λάβρο, μπορούσα. Συγγνώμη! Αντιστάθηκα. Δεν μπορούσα, αντιστάθηκα. I resisted. Πραγματικά. Δεν μπορούσα, δεν μπορούσα. Έπρεπε καμιά προσευχή για να γυρίσω. Εντάξει, θα σου πω κάτι, το κρατιόμουν με το ζόρι, δεν μου γελάσει και στο γάμο. Έπρεπε να γυρίσω. Στο βράδυ γιατί βρεις την κάμερα, παιδάκι μου? Backstage. Δεν θα πέσει μου. Δεν θα μου λέει. Φταίω, Μάρκο. Ήταν που δεν θα μου λέει.